Ευρυνίκη Δεσιμπέλ, διάσημη σοπράνο. Με τον Όσκαρ το σοφέρνης. Καλό το δείτε, ακτιότιμη πριμαντόνα. Είμαι πολύ... Πού είναι ο τύπος? Τόσες ώρες βρίσκομαι στη φωτοπία και ακόμα να μου πάρουν συνέντευξη. Δημοσιογράφος εσύ είναι, αρέ. Μάλιστα. Άντε λοιπόν, τι κάθεσαι, κάνε το κατοίκον σου. Μάλιστα. Δεν συνηθίζω βέβαια να δίνω συνεντεύξεις σε ασήμαντος δημοσιογραφίσκους, αλλά αφού επιμένεις θα κάνω μια εξαίρεση. Μάλιστα, τη τιμή μου. Αυτά. Άντε παιδί μου, ρώτα, βραδίγλωσσος είσαι. Για πέστε μου, κυρία Δεσιμπέλ. Δεσποινής Δεσιμπέλ, σιρήνα της όπερας. Για πέστε μου, Δεσποινής Δεσιμπέλ, σιρήνα του περιπολικού. Της όπερας! Της όπερας. Από πού ερχόσαστε? Παρίσι. Τι κάνατε στο Παρίσι? Είχα πάει για να με δει ο πύργος του Άιφελ. Κάθε τόσο θέλω να δίνω στα αξιοθέατα της Ευρώπης την ευκαιρία να με θαυμάσουν. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σας. Ποια άλλα μνημεία έχετε ευνοήσει με αυτόν τον τρόπο? Τον πύργο της Πίζας, γι' αυτό ο Γέρνη είχε σκύψει για να του δώσω αυτόγραφο. Πολύ ενδιαφέρον. Και δεν μου λέτε τι σας φέρνει στη μακρινή φρουτοπία? Η διακαής μου επιθυμία να συμπαρασταθώ στον αγώνα των φρούτων. Όπως ξέρετε, εκπροσωπώ την ΑΑΤΣΟ. Και ποιοι ακριβώς είναι αυτοί οι σκοποί της ΑΑΤΣΟ? Νόμιμη άμυνα. Ποιος σας απειλεί? Οι θεατές μας πετάνε σάπια φρούτα και λαχανικά. Μα γιατί? Επειδή δεν είναι σε θέση να εκτιμήσουν το ταλέντο μας οι βάρβαροι. Εσάς προσωπικά τι φρούτα σας έχουν πετάξει? Σάπια λεμόνια, γινωμένες ντομάτες, έσκουλα και μπανανόφλουδες. Ακόμα και καρπούζι με έχουν πετάξει στις μεγάλες μου δόξες. Κατάλαβα. Και για ποιο λόγο αποφασίσατε να συμμαχίσετε με τη φρουτοπία? Θέλουμε να υποστηρίξουμε το δίκαιο αγώνα των φρούτων της φρουτοπίας. Οι λαχαναγορές θα κλείσουν και θα μείνουν χωρίς πολεμοφόδια οι θεατές. Ήδη στα περίχωρα της φρουτοπίας οι τιμές των ζωσαβατικών έχουν φτάσει στα ύψη. Με αποτέλεσμα να περιοριστούν σημαντικά οι επιθέσεις εναντίον μελών της ΑΑΤΣΟ. Όσκαρ! Μάλιστα, Τι μαντάμ. κάθεσαι, μοίρασε αυτόγραφα στον κόσμο. Έχω φέρει μαζί μου μερικά αυτόγραφα για να τα μοιράσω στους θαυμαστές μου. Όσκαρ, όχι παραπάνω από 5 στον καθένα. Μάλιστα, μαντάμ.